My understanding is that Greece suffered horribly in World War II. Ό,τι έχω καταλάβει και έχω διαβάσει και έχω ακούσει, η Ελλάδα έχει υποφέρει πάρα πολύ από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. It was a very dark time in our world's history. Ήταν μια πολύ σκοτεινή σελίδα στην παγκόσμια ιστορία. Steven Spielberg did a movie called Schindler's List. Ο Steven Spielberg έφτιαξε μια ταινία που ο τίτλος της ήταν «Η λίστα του Σίτλερ». I see by the nodding heads that many of you have seen this film. Βλέπω ότι από το ύφος σας καταλαβαίνω ότι έχετε δει αυτή την ταινία και τη γνωρίζετε. A couple of weeks ago, I played a concert with the music from Schindler's List on it, and the conductor told the following story. Πριν μερικές εβδομάδες έπαιζα σε μια ορχήστρα που αυτό το κομμάτι και ο μαέστρος της ορχήστρας μας είπε την ακόλουθη ιστορία. Just recently, I learned that the films are almost entirely complete before the music is even started. Και έτσι μέσα από αυτήν πρόσφατα έμαθα ότι οι περισσότερες ταινίες τελειώνουν εξ ολοκλήρου τα γυρίσματα και μετά αρχίζει να μπαίνει η μουσική επένδυση. It was at that point, almost done but no music, that Steven Spielberg invited a very famous film composer, John Williams, to his home to see the film. Και ήταν αυτό το υλικό πριν μπει ακόμα η μουσική που χρησιμοποίησε ο Steven Spielberg όταν κάλεσε έναν φίλο του, Wanted to ask him to write the music. τον John Williams, τον κάλεσε στο σπίτι για να του ζητήσει να γράψει τη μουσική για αυτή την ταινία. They watched the film together. Και παρακολούθησαν μαζί την ταινία. After the film was over, John Williams was very, very moved. Και αφού τελείωσε η προβολή της ταινίας, ο John Williams ήταν βαθύτατα συγκλονισμένος. And he just paced around, he walked around the house just thinking about what he'd seen. Και το μόνο που έκανε ήταν να πηγαίνει πέρα δόθε μέσα στο σπίτι, σκεπτόμενος αυτό που μόλις είχε πει. Finally, he made up his mind and he said, Stephen, I just cannot write this music. Και έτσι πήρε την απόφαση και πήγε στο Steven και του λέει, φίλε μου, δεν μπορώ να γράψω μουσική για αυτή την ταινία. Steven Spielberg said, John, I know all the people that can are already dead. Και ο Steven Spielberg του απάντησε, φίλε μου, λέει, το ξέρω, γιατί όλοι όσοι θα μπορούσαν να γράψουν μουσική για αυτή την ταινία έχουν ήδη πεθάνει. Now, aside from the slight humor there, it's very obvious that John Williams took the task very seriously. Πέρα από το χιουμοριστικό της ιστορίας, ο John Williams τελικά πήρε πολύ σοβαρά την αποστολή του και έγραψε τη μουσική. And he did end up writing the music. Και έγραψε εξαιρετική μουσική. And many of you who've seen the film know that he did a great job. Και όσοι έχετε δει την ταινία θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι έκανε. So we would like to play the opening theme, the theme from Schindler's List. Έτσι θα κάνουμε τώρα το εναρκτήριο θέμα από τη μουσική της ταινίας «Η λίστα του Σίτλερ». Violin soloist tonight is Joy Martin, and she is from Texas. Στο σόλο στο βιολί θα